Κωνσταντίνος. Δαμιανός. Κασμερίδης. Ρούτσης. Περπερίδης, εδώ ο Γαϊδαρτζής. Περπερίδης, Γαϊδαρτζής. Αλλάζει μεριά. Ο Κωνσταντίνος θα δει το Δαμιανό. Τον είδε. Να η παλιά στο Δαμιανό. Ο οποίος έχει χώρο. Η αξιοποίηση στον χώρο τώρα από το Δαμιανό. Η σέντρα στο πέναλτι στον Κόκα. Η μπάλα κόπηκε εκεί που βγαίνει ο γκολκίπερ όμως ο Πάτς και ο Γιώργος, προλαβαίνοντας τον Τάντιτς, ο οποίος κινήθηκε προς την τροχιά της μπάλας μετά τη διεκδίκηση του Γκόγκα και του Κοντσίδη. Από την κόντρα θα έβγαινε ευνοημένος ο Τάντιτς, αλλά και στο πέναλτι βγήκε ο Πάτς και ο Γιώργος και μάζεψε. Ελιομάρ. Η πρώτη επίσκεψη με προϋποθέσεις για τον Πασεραϊκό. Η προηγούμενη που είδατε. Ελιομάρ. Ηρωικά εκτινάσεται ο Κωνσταντίνος. Κόβει την τροχιά της μπάλας. Μπουζούκης. Ντόικιτς. Ντόσις. Παλιάτσος. Ντόσις. Τον έκοψε ο Τάντιτς. Και παίρνει και φάουλ. Και αυτό σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση επίσημο αγώνα θα ήταν. Κίτρινη κάρτα. Φωτιάδης τώρα, μην περιμένετε να τις βγάλει τώρα στο φιλικό. Περπερίδης. Την παλιά του Ρούτσι, έρχεται ο Γαλακτερός. Δεν πρόλαβε. Εκτός γραμμής του πλαγίου η παλιά αυτή προς το Γαϊδαρτζή, έχει βγει μπάλα πλάγιο. Οι φωνές από τον Βασιλακάκη στους παίκτες του. Ο Κασμερίδης πήρε την κεφαλιά, ο Λαμπάκης κατεβάζει. Μουλτσάν. Κοντσίδης. Ντόσις. Ντόσις. Μπουζούκης. Κυκλοφορούν οι του Πιερικού. Στη μεσαία γραμμή ανεβαίνει ο αρχηγός. Ντόικιτς από μακριά. Τολμά το σούτ αυτό. Η μπάλα προσκρούει. Καμία ανησυχία για τον Μπίμπι. Στο σώμα του Ρούτσι, αν δεν κάνω λάθος, πολύ εύκολα η μπάλα μετά την πρόσκρουση στο σώμα του Ρούτσι καταλήγει εύκολα στην αγκαλιά του Μπίμπι. Κωνσταντίνος. Κασμερίδης. Η παλιά του Κασμερίδη στο Γαϊδαρτζή. Λαμπάκης. Μουλτσάν. Πιστοχωρεί ελαφρώς. Μουλτσάν και πάλι με την εναλλαγή με τον Εσπάσιτς. Μουλτσάν. Μπουζούκης. Αριστερά ο Ντόσις. Η παλιά τώρα εκεί. Ντόσις. Κατσιαμήτρας. Καμία τύχη. Η κοφτή αυτή παλιά με προορισμό τον Παλιάτσο. Κασμερίδης, λάθος η παλιά. Μπουζούκης. Στην πλάτη η παλιά, κατάλαβε ο Μπίμπης. Βγαίνει, μαζεύει. Η παλιά αυτή ψιλοκρεμαστεί προς τον Παλιάτσο. Μπίμπης κατάλαβε, διάγνωστη φάση. Βγήκε, μάζεψε. Φάουλ υπέρ του Περπερίδη από το Λαμπάκι. 31 λεπτό. Κωνσταντίνος. Και πάλι στο Δαμιανό. Τρίτη ή τέταρτη φορά που το επιχειρεί. Κατεβάζει ο Δαμιανός. Σιάκας. Κασμερίδης. Περπερίδης. Κοντράρει την προσπάθεια του αυτή να γεμίσει προς τον Τάντιτς. Λαβωμένος από την πτέρυγα τώρα ο Πασεραϊκός. Αλλά γυρίζει ο Κωνσταντίνος, άντε να του πάρει στην μπάλα. Κατσιαμίτα στο χορτάρι. Του την πήρε ο Κωνσταντίνος, αλλά την έχασε ο Δαμιανός. Σταματάει το μάτσο ο Φωτιάδης. Ο Κατσιαμίτας είναι πεσμένος στο χορτάρι. Αυτή είναι η πρώτη μικροδιακοπή στο μάτς για πρώτες βοήθειες.
Η δεύτερη στο παιχνίδι. Αρχικά η πρώτη ήταν για να δροσιστούν οι ποδοσφαιριστές στους πάγκους τους για τραυματισμό. Τώρα η πρώτη διακοπή στο παιχνίδι με τον Εκάτσια Μίτα να είναι πεσμένος μετά από την μαχητική παρέμβαση από τον Κώστα Τριανταφύλου. Χτύπησε και ο Κατσιαμίτας και έτσι είναι πεσμένος στο χορτάρι. Όλα αυτά στο 40 με το 0-0 να παραμένει ανάμεσα στις δύο ομάδες, Πανσεραϊκός και Πιερικός. Πανσεραϊκός δεν τα κατάφερε πέρσι στο πρωτάθλημα της Football League 2 στην τρίτη εθνική. Ο Αγροτικός Αστέρας υπερεύει αυτόν τερματίζοντας πρώτος και ανέβηκε στην Football League. Ο Πιερικός αγωνίζει τη Football League. Ένα κρίσιμο τεστ, ένα δυνατό τεστ για τον Πανσεραϊκό για να δει την κατάσταση, την αγωνιστική κατάσταση στην οποία βρίσκεται μετά την επιστροφή του από το στάδιο προετοιμασίας στη Βουλγαρία. Το γεγονός ότι δεν απειλήθηκε καν από ομάδα ανώτερης κατηγορίας η εστία του Μπίμπι είναι δείγμα της μεσοαμυντικής καλοδουλεμένης τακτικής όπου παρουσιάζει ο Πανσεραϊκός στο πρώτο 40 λεπτό. Έχει βέβαια την κυκλοφορία και την ελαφριά υπεροχή ομάδα του Πιερικού χωρίς τίποτα το ανησυχητικό απέναντι από την εστία του Μπίμπι. Μια-δυο φορές επιχείρησε να δημιουργήσει προϋποθέσεις και ο Πανσεραϊκός άκαρπες. Ρούτσις, εδώ ο Γκόγκας, Κωνσταντίνος, η παλιά η οποία κόβεται, όμως ο Ρούτσις, ελιγμός του Ρούτσι αριστερά στον γαλακτερό. Ρούτσις, Περπερίδης στον Γαϊδαρτζή. Γαϊδαρτζής με 3 παίκτες έχασε την μπάλα. Λαμπάκης, Ντόικιτς. Περπερίδης. Και ήταν κάτω στον Περπερίδη. Ο αρχηγός φαδάζει στο έδαφος. Αποδέχεται βέβαια το φάουλ του ο Περπερίδης. Εξήγησε και στον πάγκο του Πιερικού τον τρόπο με τον οποίο πήγε να μαρκάρει. Ο αρχηγός βέβαια πιθανότατα να χρειαστεί να παρασχεθούν περαιτέρω πρώτες βοήθειες στον αρχηγό. Ο Ντόικιτς, ένας πανύψηλος στόπερ, ο κάπτεν. «42 λεπτά συμπληρωμένα». Και εγώ ανησύχησα προσωρινά για να κρυβολογώ, ακούγοντας τον Ντόικιτς να σφαδάζει, αλλά τον είδα σηκώθηκε. Ευτυχώς για τον κάπτεν. Μάλλον δεν είναι κάτι το ανησυχητικό, πιθανότατα θα συνεχίσει. Περαιτέρω βοήθειες εκτός αγωνιστικού χώρου θα έχουμε συνέχεια. Δροσίζει το αρχηγός, θα μπει στο παιχνίδι ξανά. Αφήνει ο Κασμερίδης και ο Σιάκας. Πέρασε η μπάλα από τον Παλιάτσο. Καταλήγει στον Μπίμπι. Ο Τριανταφύλου Κωνσταντίνος έφερε την μπάλα δεξιότερα. Ο Δαμιανός του Τριανταφύλου τώρα εδώ την παλιά αυτή στον Τάντιτς. Απομάκρυνση της μπάλας εκεί όπου ο Τριανταφύλου γυρίζει την μπάλα πίσω. Ο γαλακτερός επιστροφή της μπάλας πίσω στον goalkeeper. Ο Κασμερίδης γεμίζει. 44ο λεπτό. 0-0. Γαλακτερός. Τάντης έχει χώρο. Δεν τον είδε ο Κωνσταντίνος. Θα μπορούσε να αξιοποιηθεί ο χώρος στον οποίο κινήθηκε ο Τάντιτς. Δεν το διέγνωσε ο Κωνσταντίνος Τριανταφύλου. Γαλακτερός. Συγκλίνει. Και μπαλιά στον Γκόγκα. Offside τον νομίζω είναι βέβαια. Offside ο αρχηγός. Offside ο Σάκης ο Γκόγκας. Πριν από λίγο βγήκε κίτρινη κάρτα στον Περπερίδη, πρώτος παίκτης που κυτρινίστηκε στο μάτς. Και το μαρκάρισμα προηγουμένως στον αρχηγό, ο οποίος ξαναμπήκε βέβαια στο παιχνίδι. Ο Δαμιανός έκοψε. Εδώ ο Κωνσταντίνος.
Ο Κασμερίδης θέλει να διώξει, στο Μουλτσάνι μπάλα. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας του αγώνα, στο 45 του πρώτου μέρους. Μπουζούκας, παλιά τρύπα, το σούτ αποκρούει ο Μπίμπης, η μπάλα πάει προς τα δίχτυα, μπήκε η μπάλα. Γκολ. Το γκολ ο Μπουζούκας στο 45. Ο Παλιάτσος είναι. Η παλιά στην πλάτη με τη μία ο Στράικερ, ο οποίος θα σουτάρει επί της εστίας του Μπίμπη, βρήκε την μπάλα ο Μπίμπης. Αυτή όμως κινήθηκε με ενοχελικό τρόπο προς τα δίχτυα. Ο γκολκίπερ οπισθοχώρησε στην προσπάθειά του να αποκρούσει την μπάλα. Αυτή όμως είχε περάσει την γραμμή έτσι, ακριβώς στο 45, το οποίο και συμπληρώνει τη στιγμή αυτή. Ο Παλιάτσος είναι ο σκόρερ της ομάδος του Πιερικού. Στο 40 λοιπόν, 5ο λεπτό, ανοίγει ο δείκτης του σκορ για τον Πιερικό. Στο τέλος του πρώτου μηχρόνου, ουσιαστικά της κανονικής του διάρκειας, 0-1 με τον Παλιάτσο. Η ομάδα του Πιερικού ανοίγει τον δείκτη του σκορ. Η παλιά κάθετη, η οποία πέρασε στην μεγάλη περιοχή, εξαπέλυσε σουτ με τη μία ο Παλιάτσος στην κίνησή του, με αποτέλεσμα μπροστά στον Μπίμπη. Ο Μπίμπης βρήκε την μπάλα, αυτή κινήθηκε όμως προς τα δίχτυα, δεν πρόλαβε ο Γιώργος ο Μπίμπης να τη βγάλει περαιτέρω. Αυτή κατέληξε μέσα. Ο Τάντιτς γεμίζει, εδώ η κεφαλιά, θέλει να κατεβάσει ο Γαϊδαρτζής, κόπηκε από τον Ντόικιτς. Καμία ευκαιρία απολύτως στο μάτς, την πρώτη που είδαμε σκόραρε ο Πιερικός στο 45. Ήδη συμπληρώθηκε το πρώτο λεπτό καθυστερήσεων. Καθυστερήσεις οι οποίες κρατάει βέβαια ο Φωτιάδης, του σταμάτησε για κάνα δίλεπτο περίπου να δροσιστούν και 1-2 μικροδιακοπές για τραυματισμούς των παικτών του Πιερικού. Μικροκαθυστερήσεις λοιπόν από τον Φωτιάδη. Στο 45 ακριβώς ο Πιερικός άνοιξε το δείκτη του σκορ. Γαϊδαρτζής. Δεύτερο λεπτό του καθυστερήσεων για το πρώτο μέρος. Από του Κωνσταντίνου τα πόδια, η μπάλα πλάγιο. Με τη μία κίνηση του Στράικερ να σουτάρει επί του Μπίμπη. Βρήκε την μπάλα ο Μπίμπης, αλλά δεν τα κατάφερε. Ας δούμε τον Ρούτσι. Μπαλιά τρύπα, δεν υπάρχει offside, αλλά βγαίνει ο γκολκίπερ. Δεν υπάρχει offside για τον Γαϊδαρτζή. Βγαίνει ο γκολκίπερ, ο Πάτσιο Γιώργος, προλαβαίνοντας τον Γαϊδαρτζή στο δεύτερο λεπτό του καθυστερήσεων του πρώτου μηχρόνου και μαζεύει την μπάλα.